Κρύο μπάνιο ή ζεστό μπάνιο? Τι είναι καλύτερο μετά την προπόνηση? Το κρύο μπάνιο έχει αρκετά ωφέλη. Ένα από αυτά είναι η μείωση της φλεγμονής. Άρα είναι καλύτερο? Όχι ακριβώς. Αν ο στόχος σου είναι η μυϊκή υπερτροφία, αυτό δεν θα σε βοηθήσει. Έρευνα έδειξε ότι άτομα που έκαναν κρύο μπάνιο μετά την προπόνηση για 7 εβδομάδες είχαν μικρότερη μυϊκή ανάπτυξη. Γιατί έτσι? Η κρυοθεραπεία μετά την προπόνηση επηρεάζει τη διαδικασία και τις προσαρμογές για την μυϊκή ανάπτυξη. Άρα να το αποφεύγω? Όχι ακριβώς. Έχει αρκετά ωφέλη όταν γίνεται 8 ώρες μετά την προπόνηση ή στην μέρα που ξεκουράζεσαι. Οι έρευνες δείχνουν ότι είναι καλύτερο να χρησιμοποιούμε ζεστό νερό μετά την προπόνηση. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις σάουνα ή απλά να κάνεις ένα ζεστό μπάνιο.